Calma, vorrei calma. La madre menos me pedía. Calma, madre menos me pedía. Ya come sbagliato. Tramulare da ya. Rimasi tane, me pedía. Κρυμάσει στα γέλασα, κρυμάσει τα που γέλασα, τα νιάτα μου δεν λένε. Βλέπω σαν δε παιδιά, βλέπω σας που τραγουδάτε, βλέπω σας που τραγουδάτε, και τα νιάτα σαλβιδάτε. Αχάδε θάρτη μου ρε παιδιά, αχάδε θάρτη ασκερό. Αχάδε θάρτη ασκερό, θα ξαναγίνω πάγινο. Απογορέψω μωρέ παιδιά, να χορέψω, να πηδήσω, να χορέψω, να πηδήσω, με τις νιές να σε γυαλίσω. Τι έγινε, τι λες? Βασανίστηκε στα νιάτα της, αλλά μετά... Αντιστράφηκαν όλοι. Πήρα τον Νίκο και παίρνανε καλά. Νίκος ήταν άνθρωπος καλός. Τούκος. Που λες. Είχε κάνει ένα μαγαζάκι με την άδεια που τους δίνανε, γιατί δεν δίνανε λεφτά, επειδή είχε κόψει το χέρι του. Να βγάλει λεφτά του το είχαν δώσει, να πουλάει τσιγάρα. Βασικά είχε την άδεια για τσιγάρα, ήταν μονοπόλιο τσιγάρα. Τα πουλάγανε μόνο κάποιοι συγκεκριμένοι σε άδεια, με άδεια. Όμως το χωριό δεν είχε λεφτά κανένας. Και καπνίζαν οι παππούδες και όποιος κάπνιζε. Πήγαιναν, λοιπόν, γράψε Νίκο και και πήγε ένας μια μέρα και του λέει: δεν μου δίνεις ρε Νίκο ένα τσιγάρο.